Boobos Kids. Μια φορά και έναν καιρό ζούσε μια μαμά κατσίκα με τα 7 κατσικάκια της. Όπως έπρεπε να φύγει, τα μάζεψε και τους είπε να μην ανοίξουν την πόρτα σε κανέναν. Η μαμά κατσίκα κλείδωσε την πόρτα και πήρε το δρόμο της. Μετά από λίγο εμφανίστηκε ο κακός ο λύκος μπροστά από την πόρτα. «Ανοίξτε μου, κατσικάκια, η μαμά σας είμαι». Τα κατσικάκια τρομαγμένα απάντησαν όχι, η μαμά μας έχει γλυκιά φωνή, και συνέχισαν το παιχνίδι. Ο λύκος όμως δεν το έβαλε κάτω. Πήγε και έφαγε τόσο μέλι που γλύκανε η φωνή του και γύρισε πίσω και χτύπησε την πόρτα ξανά. «Ανοίξτε μου, μικρά μου κατσικάκια, ανοίξτε μου, μικρά μου κατσικάκια, η μαμά σας είμαι». Τα κατσικάκια, ακούγοντας τη φωνή, ξεκλείδωσαν την πόρτα γρήγορα. Και τότε ο λύκος άνοιξε την πόρτα και πήγε μέσα και ξεκίνησε να τα κυνηγάει όλα. Τα έπιανε ένα-ένα και τα έδαινε. Όμως πάνω στη βιασύνη του, ένα μικρό κατσικάκι του ξέφυγε. Έτσι βρήκε χρόνο να κρυφτεί γρήγορα πριν του πάρει είδηση ο λύκος. Τα έβαλε όλα σε ένα κλουβί και έφυγε για τη σπηλιά. Η μαμά κατσίκα όταν γύρισε σπίτι και δεν βρήκε κανένα κατσικάκι, στενοχωρήθηκε πάρα πολύ. Μέχρι που βγήκε το μικρότερο και της είπε τι έχει συμβεί. Πήγανε λοιπόν να βρούνε τα υπόλοιπα κατσικάκια, τα οποία ήταν στη σπηλιά με τον λύκο. Ήταν τόσο κουρασμένος από το κυνηγητό που τον πήρε ο ύπνος. Και έτσι δεν κατάλαβε όταν μπήκε η μαμά κατσίκα μέσα. Ξεκλείδωσαν το κλουβί και βγάλανε τα κατσικάκια έξω. Πριν προλάβει να τους πιάσει ο λύκος, η μαμά κατσίκα τον έβαλε στο κλουβί και τον κλείδωσε. Κανένας δεν πήγε να ξεκλειδώσει το κλουβί του λύκου. Και έτσι τα κατσικάκια ζήσαν ευτυχισμένα για μια ζωή, μακριά από το κακό του λύκο.